Ένα πράγμα που έχει έρθει στο φως στην πρόσφατη στρατιωτική εκστρατεία στο Ιράν είναι η κρίσιμη σημασία των σπάνιων γεών. Αν το πετρέλαιο τροφοδότησε τους πολέμους του 20ου αιώνα, είναι οι σπάνιες γέες που τροφοδοτούν τους πολέμους του 21ου αιώνα. Αλλά ας είμαστε πιο συγκεκριμένοι. Το πετρέλαιο τροφοδοτεί την κίνηση. Οι σπάνιες γέες επιτρέπουν τη συλλογή πληροφοριών, την ακρίβεια και τον έλεγχο. Και αυτή είναι η αλλαγή που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν αντιλαμβάνονται. Γιατί ο σύγχρονος πόλεμος δεν αφορά μόνο το πόσο μακριά μπορείς να πας. Έχει να κάνει με το τι μπορείς να δεις, τι μπορείς να επεξεργαστείς και με το πόσο με ακρίβεια μπορείς να χτυπήσεις. Έχει να κάνει με τα συστήματα που τροφοδοτούν ένα F-35, τις συστοιχίες ραντάρ, τον σιδηρού θόλο, την σφεντόνα του Δαβίδ, τους κατευθυνόμενους πυράβλους ακριβίας, τα drones, τους δορυφόρους, ακόμα και τα συστήματα νυχτερινής όρασης. Αυτό καθιστούν δυνατό οι σπάνιες γέες. Τώρα εδώ είναι που το Ισραήλ μπαίνει στην εικόνα. Το Ισραήλ δεν διαθέτει τεράστια αποθέματα σπάνιων γεών. Δεν είναι η Κίνα, αλλά εκεί δεν βρίσκεται πια το πλεονέκτημα. Γιατί σε αυτό το νέο πεδίο μάχης, το πλεονέκτημα δεν πηγαίνει στη χώρα που κατέχει το έδαφος. Πηγαίνει στη χώρα που ξέρει πώς να αντλεί αξία από το έδαφος. Και ακριβώς εκεί τοποθετείται το Ισραήλ. Τώρα, ας ξεκαθαρίσουμε κάτι από την αρχή. Τα ορυκτά σπάνιων γεών δεν είναι στην πραγματικότητα σπάνια. Υπάρχουν σε όλο τον κόσμο. Το πρόβλημα είναι ότι είναι διασκορπισμένα. Είναι διασκορπισμένα σε πολύ μικρές ποσότητες σε πολλά μέρη και είναι απίστευτα δύσκολο να διαχωριστούν και να εξευγενιστούν. Αυτό είναι το κλειδί. Δεν είναι η ανακάλυψη των σπάνιων γεών. Είναι η εξόρυξή τους, η επεξεργασία τους και ο διαχωρισμός τους. Και εκεί βρίσκεται η μάχη. Άρα όταν μιλάμε για σπάνιες γέες, δεν μιλάμε για γεωλογία, μιλάμε για ικανότητα. Τροφοδοτούν τα συστήματα καθοδήγησης σε κατευθυνόμενους πυράβλους ακριβίας, χρησιμοποιώντας στοιχεία όπως το νεοδύμιο και το δυσπρόσιο για να ελέγχουν τις επιφάνειες πτήσης σε πραγματικό χρόνο. Βρίσκονται μέσα σε συστήματα ραντάρ, επιτρέποντας σε συστήματα όπως ο σιδηρούς θόλος και η σφεντόνα του Δαβίδ να εντοπίζουν και να αναχαιτίζουν απειλές με ακρίβεια. Είναι ενσωματωμένα σε αεροσκάφη όπως το F-35, τροφοδοτώντας τους αισθητήρες, τα ηλεκτρονικά πτήσης και τα συστήματα ηλεκτρονικού πολέμου. Τροφοδοτούν ακόμη και drones παρόμοια με αυτά που μπορεί να έχετε στο σπίτι σας και που ίσως αγόρασε το παιδί σας. Δίνουν σε μικρές πλατφόρμες δυσανάλογη φωνική ισχύ. Επιτρέπουν την νυχτερινή όραση και την στόχευση, δίνοντας τη δυνατότητα στη μία πλευρά να επιχειρεί στο σκοτάδι, ενώ η άλλη δεν μπορεί. Τώρα, αν αφαιρέσετε αυτά τα ορυκτά, τότε όλα, και εννοώ όλα γύρω μας, υποβαθμίζονται. Λιγότερη ακρίβεια, λιγότερη ταχύτητα, λιγότερη επίγνωση και λιγότερος έλεγχος. Τώρα, να ποια είναι η στρατηγική πραγματικότητα. Η Κίνα δεν κινήθηκε απλώς νωρίς στο πεδίο των σπάνιων γεών. Εδραίωσε τον έλεγχό της πάνω στις σπάνιες γέες. Έλεγχος στην εξόρυξή τους, έλεγχος στην επεξεργασία τους και έλεγχος στον διαχωρισμό τους. Και τώρα χρησιμοποιεί αυτόν τον έλεγχο. Τον Απρίλιο του 2025, η Κίνα επέβαλε περιορισμούς στις εξαγωγές βασικών σπάνιων γεών και ιδιαίτερα στους μαγνήτες που κατασκευάζονται από αυτές. Αλλά έκαναν κάτι απίστευτα έξυπνο. Δεν είναι πλήρης απαγόρευση. Είναι κάτι πολύ πιο ισχυρό. Δημιούργησαν ένα σύστημα αδειοδότησης. Ξέρεις, έτσι λειτουργεί ο κόσμος σήμερα, σωστά? Δεν έχει να κάνει με τη μηχανή καφέ που αγοράζεις για $400. Έχει να κάνει με τις κάψουλες που αγοράζεις για $100 το μήνα. Έχει να κάνει με το ότι σου αδειοδοτούν την τεχνολογία και σε κάνουν να εξαρτάς. Οπότε τώρα οι εταιρείες χρειάζονται κυβερνητική άδεια για να εξάγουν κρίσιμα υλικά όπως δυσπρόσιο, τέρβιο, ήτριο και γαδολίμιο. Αυτά είναι ακριβώς τα υλικά που χρησιμοποιούνται σε προηγμένα αμυντικά συστήματα. Και μόλις τα αποκτήσεις σε συγκεκριμένες ποσότητες, ίσως πεις, ξέρεις κάτι, θα συνεχίσω απλώς με το σύστημα συνδρομής αντί να ξεκινήσω τη δική μου εταιρεία. Αλλά εδώ είναι που αυτό έχει σημασία. Κάνοντας το αυτό, ελέγχουν και επιβραδύνουν την προσφορά. Ακόμα και πριν ξεκινήσει η διαδικασία έγκρισης, ορισμένες εταιρείες, ειδικά στην άμυνα και την αεροδιαστημική, μπορούν να αποκοπούν εντελώς. Αυτό σημαίνει ότι μεγάλες εταιρείες αεροδιαστημικής και άμυνας σε όλο τον κόσμο, ειδικά στις ΗΠΑ, μπορούν να αποκοπούν εντελώς. Και η πρόσβαση σε αυτά τα σπάνια ορυκτά, λοιπόν, είναι καθαρά θέμα πολιτικής. Δεν βασίζεται στις αγορές, βασίζεται στο με ποιον ευθυγραμμίζεσαι. Και η εστίαση εδώ δεν είναι τυχαία. Αυτά είναι συγκεκριμένα τα βαριά στοιχεία σπάνιων γεών, τα οποία είναι τα πιο δύσκολα στην επεξεργασία. Και στρατηγικά,
Αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Εκεί είναι που η Κίνα χρησιμοποιεί τη δύναμή της. Και αυτή είναι η περιοχή όπου η Κίνα έχει σχεδόν απόλυτη κυριαρχία. Έτσι, όταν η Κίνα περιορίζει τις εξαγωγές της, δεν περιορίζει απλώς την προσφορά, Ελέγχει τις δυνατότητες. ελέγχει τα συστήματα ραντάρ, τους πυράβλους, την προστασία από πυράβλους, τα F-35 και τα drones στο σπίτι σας. Τώρα, η Κίνα έχει χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο ξανά. Το χρησιμοποίησαν στην πραγματικότητα εναντίον της Ιαπωνίας το 2010 και πιο πρόσφατα με άλλα στρατηγικά υλικά. Αυτό είναι ένα μοτίβο. Άρα τώρα δεν μιλάμε για έναν μελλοντικό κίνδυνο. Μπορείτε να το παρακολουθήσετε να συμβαίνει σε πραγματικό χρόνο μπροστά στα μάτια μας. Στην πραγματικότητα, οι Ηνωμένες Πολιτείες το έχουν παρατηρήσει αυτό και προσπαθούν να καλύψουν τη διαφορά. Προσπαθούν να ξαναχτίσουν την εγχώρια εξόρυξη αυτών των σπάνιων γεών. Επενδύουν στην επεξεργασία. Δημιουργούν μια πλήρη αλυσίδα εφοδιασμού από το ορυχείο μέχρι τον μαγνήτη. Αλλά αυτό δεν διαρκεί μέρες, δεν διαρκεί εβδομάδες. Παίρνει χρόνια. Ακόμα και όταν επενδύεις δισεκατομμύρια, η ΗΠΑ είναι ακόμα πολύ μακριά από την ανεξαρτησία. Ο πρόεδρος Τραμπ το γνωρίζει αυτό. Οι ΗΠΑ το γνωρίζουν αυτό. Και έτσι τώρα κάνει δύο πράγματα. Και εδώ είναι που πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή και να ακούσουμε πολύ προσεκτικά. Το πρώτο είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποιούν τη δύναμή τους. Και το δεύτερο, χτίζει συμμαχίες. Βλέπετε, αν η Κίνα έχει όλα όσα χρειάζεται, τότε δεν χρειάζεται να εμπορεύεται σπάνιες γεές. Αλλά η Κίνα δεν τα έχει όλα. Στην πραγματικότητα, όπως έχουμε συζητήσει σε αυτό το podcast, δεν έχει εγχώρια παραγωγή πετρελαίου. Έτσι, για να το συμπληρώσει αυτό, προμηθεύεται πετρέλαιο από χώρες όπως η Ρωσία, η Σαουδική Αραβία, το Κατάρ και άλλες. Αλλά ιδιαίτερα από καθεστώτα παρείας που τις είναι πιστά και βασίζονται σε αυτήν. Όπως η Βενεζουέλα και το Ιράν, που ανταλλάσσουν το πετρέλαιό τους για χρήματα, αφού είναι στη μαύρη λίστα παγκοσμίως, και για τεχνολογία όπλων που χρησιμοποιούν για να απειλήσουν τον ελεύθερο κόσμο. Τώρα μπαίνει στο προσκήνιο ο Τραμπ. Κόβοντας τις εξαγωγές του Ιράν προς την Κίνα, οι ΗΠΑ αφαιρούν έναν από τους βασικούς προμηθευτές πετρελαίου της. Αυτό σημαίνει ότι η Κίνα δεν θα έχει αρκετό πετρέλαιο για να λειτουργήσει για πολύ καιρό. Οι εκτιμήσεις κυμαίνονται από 2 έως 4 μήνες και θα χρειαστούν πετρέλαιο. Και όταν χρειαστούν πετρέλαιο, σε αντάλλαγμα θα πρέπει να ανταλλάξουν αυτό που χρειάζεται η Δύση. Τι είναι αυτό? Το βρήκες, σπάνιες γεές. Αυτό είναι ένα βασικό χαρακτηριστικό αυτού του πολέμου. Κοιτάζοντας προς το μέλλον, αν η Κίνα αποφασίσει να κινηθεί εναντίον της Ταϊβάν, αν αποφασίσουν να στραγγαλίσουν τον κόσμο από σπάνιες γεές, διακόπτοντας τις προμήθειες πετρελαίου από τη Βενεζουέλα και το Ιράν, από αυτές τις χώρες παρείες, όχι μόνο σταματά στην τρομοκρατία, όχι μόνο αποπυρηνικοποιεί το Ιράν, αλλά αναγκάζει τους Κινέζους να εμπορεύονται σπάνιες γεές μέχρι η Δύση να μπορέσει να αυξήσει την παραγωγή της. Το δεύτερο πράγμα που κάνουν οι ΗΠΑ είναι ότι χρειάζονται συμμαχίες. Και αυτό μας φέρνει τώρα στην Washington, D.C. Μόλις πριν από λίγες εβδομάδες πραγματοποιήθηκε μια υπουργική συνάντηση για τα κρίσιμα ορυκτά. Περισσότερες από 50 χώρες συγκεντρώθηκαν, όλες με επίκεντρο ένα πράγμα: την εξασφάλιση των υλικών που στηρίζουν τη σύγχρονη τεχνολογία και την εθνική ασφάλεια. Και ξέρετε τι? Το μικρό Ισραήλ ήταν εκεί. Ο Γκιντόν Τσάρ, ο υπουργός εξωτερικών μας, παραβρέθηκε σε μια συνάντηση με ανώτατους αξιωματούχους των ΗΠΑ και παγκόσμιους εταίρους. Δεν ήταν απλώς ένα σύμβολο το ότι ήταν εκεί. Αυτό ευθυγράμμιζε το Ισραήλ με το δίκτυο των σπάνιων γεών. Αυτό ευθυγράμμιζε το Ισραήλ με τις χώρες που δραστηριοποιούνται στις σπάνιες γεές. Αυτό ευθυγράμμιζε το Ισραήλ με τη Δύση στην προσπάθεια να λυθεί η κρίση των σπάνιων γεών. Επειδή οι Ηνωμένες Πολιτείες καταλαβαίνουν ότι αυτό δεν αφορά πλέον μόνο την οικονομία, δεν έχει να κάνει μόνο με το τι μπορείς να αγοράσεις, έχει να κάνει με τον στρατηγικό έλεγχο. Και τώρα ας δούμε τι συμβαίνει μέσα στο Ισραήλ. Υπάρχει μια εθνική όθηση, μια εθνική στρατηγική προσπάθεια να εισέλθουν στον χώρο των σπάνιων γεών, όχι μέσω εξόρυξης, αλλά μέσω καινοτομίας. Ξέρετε, το Ισραήλ είναι μια μικρή χώρα όπου όλοι γνωρίζονται μεταξύ τους. Πράγμα που σημαίνει ότι μπορούμε να κινηθούμε γρήγορα. Και γι' αυτό η αρχή καινοτομίας του Ισραήλ, μαζί με το Υπουργείο Ενέργειας, έχει ξεκινήσει ένα εθνικό κάλεσμα προς όλους τους Ισραηλινούς. Καθοδηγήστε τις νεοφυείς επιχειρήσεις σας να επικεντρωθούν στην εξόρυξη, επεξεργασία, ανακύκλωση και υποκατάσταση των σπάνιων γεών. Και αυτό αντικατοπτρίζει πραγματικά μια βαθύτερη κατανόηση. Ο παγκόσμιος αγώνας για τα κρίσιμα ορυκτά δεν καθορίζεται πλέον από τον όγκο ή το μέγεθος, αλλά από την ικανότητα να τα αξιοποιούμε και να τα επεξεργαζόμαστε. Ας δούμε λοιπόν πώς φαίνεται αυτό στην πράξη.
Το Ισραήλ εργάζεται για την εξαγωγή σπάνιων γεών από κοιτάσματα φωσφορικών στον Νεγκέβ, όχι σε υψηλές συγκεντρώσεις, αλλά σε ανακτήσιμη μορφή. Αναπτύσσει τεχνολογίες για την ανάκτηση υλικών από βιομηχανικά απόβλητα. Εξετάζει χημικά παραπροϊόντα, υλικά που οι περισσότερες χώρες απορρίπτουν. Προωθεί τεχνολογίες διαχωρισμού, το πιο πολύπλοκο και πολύτιμο μέρος ολόκληρης της διαδικασίας. Υπάρχουν Ισραηλινές εταιρείες όπως η ICL Group που βρίσκονται ήδη στο επίκεντρο αυτού. Λειτουργούν χημικά συστήματα μεγάλης κλίμακας που μπορούν να προσαρμοστούν για την ανάκτηση κρίσιμων υλικών. Υπάρχουν νεοφυείς επιχειρήσεις που αναδύονται μέσω εθνικών προγραμμάτων. Εργάζονται για τη μείωση των κύκλων εξόρυξης, τη βελτίωση των ποσοστών ανάκτησης, τη μείωση του κόστους και την αύξηση της αποδοτικότητας. Και ταυτόχρονα το Ισραήλ επενδύει σε κάτι συναρπαστικό. Τώρα, να είστε προσεκτικοί με τη λέξη που πρόκειται να πω. Ανακύκλωση. Δεν μιλάω για την ανακύκλωση των μπουκαλιών και των κουτιών σας ή των χάρτινων συσκευασιών γάλακτος. Εξαγωγή σπάνιων γεών από ηλεκτρονικά, από αμυντικά συστήματα που δεν χρησιμοποιούνται πια, από υπάρχουσες βιομηχανικές υποδομές και ακόμη και ανάπτυξη υποκατάστατων, μειώνοντας συνολικά την εξάρτηση από τα πιο περιορισμένα υλικά. Τώρα, απλώς σκεφτείτε τη στρατηγική σημασία. Αν το Ισραήλ μπορεί να εξάγει σπάνιες γέες από απόβλητα, δεν χρειάζεται καν να ελέγχει το ορυχείο. Αν μπορεί να τις επεξεργάζεται πιο αποδοτικά και αν γίνει απαραίτητο μέρος της παγκόσμιας εφοδιαστικής αλυσίδας. Και αν μπορεί να τις ενσωματώσει απευθείας στα αμυντικά του συστήματα, μειώνει την εξάρτηση και μας κάνει έναν πολύ σημαντικό παγκόσμιο παίκτη. Ας κάνουμε ένα βήμα πίσω. Αυτή δεν είναι μια ιστορία για ορυκτά. Είναι μια ιστορία. Μια ιστορία για τον έλεγχο. Έλεγχος στις αλυσίδες εφοδιασμού, έλεγχος στη στρατιωτική παραγωγή και το πιο σημαντικό, ειδικά στην περίπτωση του Ισραήλ, έλεγχος στην ανεξαρτησία μας. Η Κίνα έκτισε κυριαρχία μέσω του ελέγχου της επεξεργασίας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προσπαθούν να ξαναχτίσουν τη δυναμικότητά τους μέσω συμμαχιών. Και το Ισραήλ τοποθετείται ακριβώς στο κέντρο της εξίσωσης. Όχι έχοντας την κατοχή του τη γη, αλλά κυριαρχώντας σε ό,τι βγαίνει από το έδαφος. Γιατί στο μέλλον η σπανιότητα δεν θα αφορά μόνο τα ορυκτά, θα αφορά και τη γνώση. Και το να έχεις σπάνια εξειδίκευση στην εξόρυξη σπάνιων υλικών είναι αυτό που θα δώσει στο Ισραήλ το σπάνιο πλεονέκτημα που χρειάζεται για το μέλλον. Η ιστορία της Μέσης Ανατολής δεν είναι πλήρης χωρίς να κατανοήσουμε κάτι βασικό. Τι κάνει το Ισραήλ εδώ στο χάρτη? Και βρίσκεται εδώ λόγω της ιστορίας μας που ξεπερνά τα 3.800 χρόνια σε αυτή τη γη. Και αυτή η ιστορία τεκμηριώνεται και παρουσιάζεται από τις αρχαιολογικές ανακαλύψεις στην πόλη του Δαβίδ, στην αρχαία Ιερουσαλήμ. Το μέρος όπου περπάτησαν ο βασιλιάς Δαβίδ και οι προφήτες από τη βίβλο. Αυτό είναι ένα μέρος στο οποίο εργάστηκα για πάνω από 2 δεκαετίες. Τώρα, οι εχθροί του Ισραήλ, αυτοί που συχνά αποκαλούν τους Ισραηλινούς αποικιοκράτες και ισχυρίζονται ότι το Ισραήλ δεν έχει καμία βάση, συνειδητοποίησαν από νωρίς ότι η αρχαιολογία που είναι θαμμένη κάτω από το έδαφος καταρρίπτει εντελώς τους ισχυρισμούς τους. Και έτσι έκαναν τα πάντα για να το σταματήσουν. Από την τρομοκρατία μέχρι τον Λευκό Οίκο. Τώρα, αυτή η ιστορία περιγράφεται λεπτομερώς στο βιβλίο μου που είναι best seller το New York Times When the Stones Speak. Το βιβλίο είναι διαθέσιμο στα αγγλικά στο Amazon και ο σύνδεσμος βρίσκεται στις σημειώσεις της εκπομπής. Είναι επίσης διαθέσιμο τώρα στα εβραϊκά, αν έχετε φίλους ή οικογένεια ή αν προτιμάτε να το διαβάσετε στη γλώσσα της γης του Ισραήλ. Και σύντομα θα κυκλοφορήσει και στα ρωσικά. Παρακαλώ, αγοράστε το αντίτυπό σας σήμερα και αφήστε ένα μήνυμα στα σχόλια. Θα ήθελα να ακούσω τις σκέψεις σας και τα σχόλιά σας για το βιβλίο μου. Σας ευχαριστώ.